Τα χρόνια πέρασαν. Η ενορία έγινε πιο γνωστή μέσα από πολλές δράσεις. Καινούρια παιδιά, στελέχη, οικογένειες πρόβαλαν στο κατόφλι της. Την αγάπησαν, παρέμειναν και δημιουργήθηκε αυτό που είναι σήμερα η ενορία μας και η Βασιλιάδα. Ένας τόπος που οραματίστηκαν πρώτα απ' όλα οι ιεράρχες, οι πατέρες και όλοι όσοι βοήθησαν και διακόνησαν. Με πίστη, αφοσίωση και πνευματική καθοδήγηση συνεχίζουμε να προσφέρουμε στην ενορία που έχει γίνει το δεύτερο σπίτι μας και στους ανθρώπους που έγιναν η οικογένεια που επιλέξαμε με τις πρεσβείες των Αγίων Τριών Ιεραρχών μας. Ενορία έχομεν! Ενώ είμεθα! Ενορία έχομεν! Ενώ είμεθα! Ενορία έχομεν! Ενώ είμεθα!